Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Άλεξ και κάνω αυτό το βίντεο για να σας παρουσιάσω τον Yasuo, το νέο champion που θα κυκλοφορήσει στο League of Legends. Ο Yasuo είναι καταλληλότερος για το mid lane γιατί εκεί μπορεί να φαρμάρει με μεγαλύτερη ασφάλεια, εστιάζοντας στην απόκτηση XP και gold, καθώς αποκτά σταδιακά τα αντικείμενα που θα το βοηθήσουν να κυριαρχήσει το παιχνίδι. Ξεκινάμε λοιπόν με τις ικανότητες του Yasuo. Όταν ενεργοποιείται η πρώτη ικανότητά του, το σπαθί του πετάγεται μπροστά και προκαλεί AoE damage σε μια ευθεία γραμμή. Αν χτυπήσει έναν αντίπαλο με το σπαθί, τότε ο Yasuo αποκτάει stacks για μια μικρή χρονική περίοδο και κάθε τρίτο stack προκαλεί ένα μοστρόβιλο που κάνει knock-up airball. Επίσης, αν χρησιμοποιήσει το Q κατά τη διάρκεια της τρίτης ικανότητάς του, τότε χτυπά όλους τους εχθρούς που βρίσκονται γύρω του. Η δεύτερη ικανότητα του Yasuo έχει και passive και active. Όταν ενεργοποιεί λοιπόν το W, ο Yasuo δημιουργεί ένα τείχος ανέμου που κινείται αργά προς τα εμπρός για λίγα δευτερόλεπτα και μπλοκάρει όλες τις αντίπαλες επιθέσεις, ενώ η passive της του γεμίζει πιο γρήγορα το flow όταν περνά μέσα από το τείχος. Με την τρίτη ικανότητα, ο Yasuo ορμά προς το μέρος ενός εχθρού, διανύοντας μια σταθερή απόσταση, προκαλώντας ζημιά και σημαδεύοντας τον για μικρό χρονικό διάστημα. Αν ο Yasuo χρησιμοποιήσει το E πολλές φορές στη σειρά, η ικανότητα προκαλεί επιπλέον ζημιά μέχρι ενός μεγίστου ορίου. Επίσης, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει την τρίτη του σε έναν εχθρό που έχει ήδη σημαδευτεί. Τέλος, όταν ενεργοποιείται το ulti του, ο Yasuo τηλεμεταφέρεται σε ένα αντίπαλο champion όταν είναι στον αέρα, κάνοντας knock-up airborne καθώς το προκαλεί damage. Όταν φτάσει στον αντίπαλο, αποκτά ένα μεγάλο ποσό armor penetration εναντίον του bonus armor του αντιπάλου του για ένα εκτεταμένο χρονικό διάστημα. Η passive του Yasuo είναι η εξής: όσο πιο γρήγορα κινεί το Yasuo, τόσο πιο γρήγορα γεμίζει το flow του. Όταν γεμίσει, ο Yasuo δημιουργεί μια ασπίδα η οποία αποκρούει το damage από αντιπάλους ή minions. Ο Yasuo είναι ένας πολύ καλός fighter που μπορεί να προκαλεί συνεχώς damage. Έχει πολύ καλές ικανότητες για άμυνα και υποστήριξη και το damage που προκαλεί αυξάνεται για όσο διάστημα παραμένει ζωντανός στη μάχη. Το αρνητικό είναι ότι ο Yasuo δεν προκαλεί αρκετό damage στο early game. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα Champion Spotlight κάνοντας subscribe στο κανάλι μας και like στη σελίδα μας στο Facebook, το link της οποίας βρίσκεται στην περιγραφή. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.